επίσκεψη της Επιτροπής ΠΕΓΚΑ στην Αθήνα. Θέλουμε να σημειώσουμε ότι το σκάνδαλο των υποκλοπών παίρνει διαρκώς μεγαλύτερες διαστάσεις. Τα γεγονότα επιβεβαιώνουν τη θέση του ΚΚΕ, ότι βρίσκεται σε εξέλιξη μια μεθοδευμένη επιχείρηση συγκάλυψης της αλήθειας για το δυσόδες ευρωενωσιακό νομοθετικό πλαίσιο που όλες οι κυβερνήσεις και τα αστικά κόμματα έχουν συνδιαμορφώσει. Αυτό το πλαίσιο επιτρέπει τη μαζική παρακολούθηση των πάντων, το φακέλωμα κάθε είδους από κράτη και μονοπόλια. Η όλη αντιπαράθεση ανάμεσα στη Νέα Δημοκρατία, το ΣΥΡΙΖΑ, το ΠΑΣΟΚ ΚΙΝΑΛ και τις αντίστοιχες ευρωομάδες διεξάγεται εν μέσω ξεκαθαρίσματος λογαριασμών επιχειρηματικών συμφερόντων και αφήνει αυτό το νομοθετικό πλαίσιο απείραχτο. Οι δε εξαγγελίες του Έλληνα Πρωθυπουργού για απαγόρευση των λογισμικών προδιαγράφουν μια ακόμα επιχείρηση εξαπάτησης, αφού στη συνέχεια αυτά θα νομιμοποιηθούν ξανά, όμως με όρους και προϋποθέσεις. Το ΚΚΕ αποκάλυψε και θα συνεχίσει να αποκαλύπτει την αλήθεια στο λαό. Το αντιδραστικό πλαίσιο Ευρωπαϊκής Ένωσης κράτους και κυβερνήσεων που θωρακίζει τη δικτατορία του κεφαλαίου δεν διορθώνεται, μόνο ανατρέπεται από την ίδια τη λαϊκή παρέμβαση και δράση.